18 Σεπτεμβρίου 1964. Ιταλοί και Δανείοι τεχνικοί με δικό τους εξοπλισμό μεταδίδουν το βασιλικό γάμο του Κωνσταντίνου και της Άννας Μαρίας. Είναι ένα σημαντικό τηλεοπτικό γεγονός αλλά και παράδοξο, αφού στην Ελλάδα δεν υπάρχουν τηλεοράσεις. Οι ξένοι τεχνικοί με πομπούς μεταδίδουν το γάμο σε ακτίνα 8 χιλιόμετρων γύρω από το κέντρο της Αθήνας. Αρκετά φιλότιμη προσπάθεια, αλλά μάταιη, αν σκεφτεί κανείς ότι δεν υπάρχουν τηλεθεατές. Η αρχή όμως έχει γίνει και την Κυριακή 27 Φεβρουαρίου του 1966 εγκαινιάζεται η πρώτη επίσημη εκπομπή του ΤΕΔ, δηλαδή της τηλεόρασης ενόπλων δυνάμεων. Το σημερινό μας πρόγραμμα περιλαμβάνει το χρονικό της ημέρας, ένα ντοκιμαντέρ της σειράς «Τα ζώα της Αυστραλίας», αξιωματικοί και κυρίως απλοί στρατιώτες τελεχώνουν το κανάλι που λειτουργεί στη Γεωγραφική Υπηρεσία Στρατού. Αγαπημένες μου φίλες, γεια σας. Όπως σας υποσχέθηκα την περασμένη εβδομάδα, σήμερα θα σας παρουσιάσω τα μοντέλα που θα φορεθούν πολύ το φετινό καλοκαίρι. Το χακί χρώμα και οι στολές παραλλαγής κυριαρχούν στους διαδρόμους της τηλεοπτικής υπηρεσίας. Κάπως έτσι αρχίζει η λούφα και παραλλαγή που αργότερα έγινε μια εξαιρετικά επιτυχημένη ταινία. Η μηχανή του χρόνου βρήκε τους αληθινούς πρωταγωνιστές εκείνης της περίοδου και παρουσιάζει τις αναμνήσεις τους. Φύγε! Παπαδόπουλε, σου έχει φύγει το νέτο. αγαπητοί μας θέατε, καλησπέρα σας. Η ατμόσφαιρα ήταν γελία, ήταν τραγελαφική, ήταν περίεργη, γιατί το να βλέπεις τώρα στρατιωτικούς να είναι καλλιτέχνες, να είναι άνθρωποι της τηλεόρασης. Κάποιοι από αυτούς μάλιστα είχαν σπουδάσει, ξέρω εγώ, σκηνοθεσία στην Αμερική. Έναν το λέγαμε Φελίνι, τον άλλο το λέγαμε κάπως αλλιώς. Όλοι είχαν ένα ψώνιο καλλιτεχνικό κινηματογραφικό, ενώ ήταν όμως καραβανάδες κανονικά. Οι μεν στρατιώτες νιώθανε περισσότερο πολίτες, οι δε πολίτες νιώθαν περισσότερο στρατιώτες. Τι είναι ρε, όλο το Hollywood εδώ μαζεύτηκε. Και δεν ξέρει που είναι. Ξέρεις που είσαι ρε? Πού θες να ξέρω? Στη διάρκεια του κινηματογράφου ρε μάπα. Γίνεται κινηματογράφου. Τα πρώτα βήματα της τηλεόρασης γίνονται από οπλίτες. Οι περισσότεροι έχουν σπουδάσει τηλεόραση στο εξωτερικό. Στην Ελλάδα του 60 όμως δεν υπάρχουν ιδιωτικά τηλεοπτικά κανάλια για να εργαστούν. Για καλλιτεχνική ελευθερία ούτε λόγος. Οι οπλίτες είναι φοβισμένοι. Ό,τι πρόκειται να παρουσιάσουν στο κοινό περνά από εξονυχιστικό έλεγχο. Είναι Απρίλιος του 67. Την εξουσία έχουν καταλάβει με πραξικόπημα οι συνταγματάρχες. Κύριοι, η επανάσταση είναι επανάσταση του ελληνικού λαού. Δεν είναι επανάσταση ατόμων ή ομάδος ατόμων. Είναι ανάγκη να το αντιληφθούν αυτό όλοι οι Έλληνες. Οι μη δε περισσότερον λόγω της ιδιομορφίας την οποία έχει η εργασία του. Η λογοκρισία είναι στην ημερήσια διάταξη της χουτοκρατούμενης τηλεόρασης. Οι διαταγές της Επιτροπής είναι νόμος απαράβατος. Οι συνταγματάρχες είναι εύθυκτοι. Ό,τι θεωρούν πως θίγει το ιερό του τρίπτυχο πατρίς, θρησκεία, οικογένεια κόβεται. Μια λάθος λέξη, μια ύποπτη φράση μπορεί να στείλει τον παρουσιαστή στις φυλακές. Έπρεπε βεβαίως να τα περάσουμε οτιδήποτε ήταν να πούμε βιβλία κλπ. Από μια λογοκρισία, από μια. Υπήρχε ένας ταγματάρχης νομίζω. Αρμόδιος για αυτήν την ιστορία, τον οποίο του υποβάλαμε όλο το πρόγραμμα της επόμενης ημέρας και το ενέκρινε ή δεν το ενέκρινε. Αποδεικνύει την αλληλεγγύη των χωρών του ΝΑΤΟ, καθώς και την ετοιμότητα και ικανότητα των συμμαχικών δυνάμεων προς αντιμετώπιση ιασδήποτε απειλής στρεφωμένης κατά εδάφους της συμμαχίας, όπως... Εκεί που είπες ιασδήποτε απειλής, θα βάλεις κομμουνιστικής. Εσωτερικής ή εξωτερικής? Μάλιστα, κομμουνιστικής, εσωτερικής ή εξωτερικής και στρεφωμένης. Έλα το ξαναπάμε. Το κλίμα είναι ίδιο και στο αντίπαλο κανάλι, την ΕΙΡΤ, όπως θυμάται σήμερα ο πρώτος παρουσιαστής δελτίου ειδήσεων. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο και συν ότι είχες και τον Πέλε εκεί πάνω από τον κεφάλι σου και είχε συμβεί πολλές φορές και οι απειλές και... απολύσεις και 1002 είχαμε. Τραβούσαμε και ερχόταν το 100 από κάτω. Στο κοντρόλ των ειδήσεων, δίπλα από τη θέση του αρχισυντάκτη, υπάρχει το μαύρο τηλέφωνο. Όσο παραμένει σιωπηλό, σημαίνει πως όλα βαίνουν καλώς. Όταν χτυπούσε, ξέραμε ότι θα πρέπει να ήταν ή ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου ή ο πρόεδρος της κυβερνήσεως. Κανείς άλλος δεν έπαιρνε εκεί πέρα. Και έπαιρνε αμέσως εντολή και μας έλεγε κόψτε το. Αυτό γινόταν. Σπανίως
αλλά κόψτε το. Να σας δώσω τον κύριο Αντισταγματάρχη. Μάλιστα κύριε Συνταγματάρχα. Ένας συνάδελφος μια φορά αντί τον Γεώργιο Παπανδρέου τον είπε Γεώργιο Παπανδρέου. Και ήταν βαρύ παράπτωμα αυτό. Ήρθε το 100, βέβαια καθάρισε κάποιος άλλος εκεί πέρα και δεν είχε περαιτέρω άλλες έντες. Σε μένα μια-δύο φορές ήταν επειδή μου λέει σκυθροπός. Της έλεγα πολύ σκυθροπός. Πρέπει να τα λέμε μπλα μπλα, έτσι ευχάριστα. Το σκηνικό είναι σουρεαλιστικό. Πολύ ωραία. Στρατιωτική σε ρόλους καλλιτεχνών. Φαντάροι που πολλές φορές απλά θέλουν να λουφάρουν και τηλεοπτικά μέσα πρωτόγωνα. Τα ευτράπελα είναι φυσικό επόμενο. Μπήκε ρε! Έχεις και ευρώσει για καμιά ώρα θα πες. Θα ρίξετε καμιά μακέτα. Τα δάχτυλά σου ρε! Τι στο ρημάδι ρε λαμπρού. Εσύ φαίνεται το καπνός. Οι διακοπές του προγράμματος είναι συχνές. Στην τηλεοπτική καθημερινότητα του κοινού εισβάλλουν για πρώτη φορά οι κάρτες που ζητούν συγγνώμη για τη διακοπή. Κάθε 3 και 5 γινόταν μια διακοπή, πετάγαμε την καρδέλα εμείς. Μας συγχωρείτε διακοπή. Ήταν γελοί όλοι αυτοί, ήταν αστείο. Εμείς γελάγαμε βέβαια κρυφά πίσω από εκεί, αλλά δεν είχε καμία αίσθηση ούτε του σοβαρού ούτε το χιούμορ. Ήταν έτσι μια χλαπάτσα όλοι αυτοί που βγαίνανε. Οι στρατιωτικοί καραδοκούν για το παραμικρό λάθος. Ο Άρης Φωτιάδης είχε σπουδάσει ήδη σκηνοθεσία όταν κλήθηκε να υπηρετήσει. Ανέλαβε χρέη σκηνοθέτη στην ΙΕΝΕΔ. Θεωρήθηκε υπεύθυνος όταν Κυριακή μεσημέρι κατά λάθος οι τηλεθεατές ήταν στο δέκτη τους μια στριπτιζές. Αυτό δεν το άντεχε ούτε η θρησκεία ούτε η οικογένεια. Πόσο μάλλον η πατρίς που τιμώρησε τον απρόσεκτο φαντάρο. Μια Κυριακή θυμάμαι ήμουν εγώ στα κουμπιά, τηλεσκηνοθεσία. Το στούντιο ήταν λίγο μεγαλύτερο από αυτό. Οι πόρτες ανοιχτές για να μπαινοβγαίνει ο κόσμος, δεν υπήρχαν βίντεο. Φέρνουν και ένα κουβούκλιο ενός διαστημόπλοιου, ένα κόνο. Μέσα τον στείλουν, ωραία, λέμε θα είναι κάτι φοβερό, ένας πύραυλος. Λοιπόν, ξεκινάει η μουσική, ανοίγει ξαφνικά η πόρτα από τον πύραυλο και βγαίνει μια εκρηκτική στριπτιζέζ εκείνης της εποχής, νομίζω η Κάντιλακ ή κάπως έτσι, η οποία αρχίζει να κάνει στριπτίζ. Κυριακή μεσημέρι όλη η ελληνική οικογένεια να τρώει το κυριακάτικο της φαγητό και να βγαίνει η Κάντιλακ, ξέρω εγώ, να κάνει στριπτίζ. Όπου τρελαίνονται οι οπερατέρ και αρχίζουν τα zoom και να μην ξέρεις τι να κόψεις και τι να βάλεις και αρχίζουν και παίρνουν τα τηλέφωνα. Από το yes ή δεν ξέρω πού. Συνέχεια όμως τηλέφωνα. Ποιος κάνει σκηνοθεσία, ο Φωτιάδης, 10 μέρες φυλακή. Ποιος είναι στην ηχοληψία, αυτός, 10 μέρες φυλακή. Ποιος είναι διευθυντής προγράμματος, ο Ποντίκας, 10 μέρες φυλακή. Και πέφτει μια φυλακή δεν ξέρω πόσων χιλιάδων ημερών σε όλο τον κόσμο εκείνη την ημέρα. Ο φόβος είναι διάχυτος ανάμεσα στους φαντάρους που πρέπει να παρουσιάσουν το καλύτερο δυνατό πρόγραμμα βάσει όμως της στρατιωτικής αισθητικής. Τα λάθη μπορεί να είναι ανθρώπινα. Το 1967 όμως το καθεστώς είναι απάνθρωπο και τα λάθη ανεπίτρεπτα. Φεβρουάριος του 1968 είναι η επέτειος της απελευθέρωσης των Ιωαννίνων από τους Τούρκους. Ο βασιλιάς Κωνσταντίνος, μετά την αποτυχημένη του προσπάθεια να ρίξει τη Χούντα, έχει εγκαταλείψει τη χώρα. Ο Παπαδόπουλος βρίσκεται ως πρωθυπουργός στην πρωτεύουσα της Υπήρου. Τηλεοράσεις βρίσκονται σε κάθε σημείο των Ιωαννίνων αλλά και της Αθήνας για να μπορέσουν οι Έλληνες να δουν το πρόσωπο του δικτάτορα. Οι φαντάροι στην ΙΕΝΕΔ δουλεύουν πυρετοδός. Μια προσεξία τους όμως προκαλεί πανικό. Εγώ επήρα τη χθεσινή, την περσινή, όπως γινόταν πάντα έτσι, μπομπίνα της επίσκεψης του βασιλιά στα Ιωάννα και λέω στον Μακαρίτη τεχνικό τον Σοεμήρη, του λέω κοίταξε, βγάλε το βασιλιά και κράτα τα στοιχεία αυτά της παρέλασης. Και αυτό το πράγμα μου είχε δώσει εντολή ένας ταγματάρχης, να μην λέμε ονόματα. Εγώ απλώς μεταβίβασα την εντολή όσοι είχα υποχρέωση να κάνω. Πραγματικά έγινε αυτό το έγινε, φέρνουν την πομπίνα, την παίρνει ο Σοεμήρης την πομπίνα. Την ώρα λοιπόν που λέμε και ο Πρωθυπουργός Γεώργιος Παπαδόπουλος μπροστά στον εξοχότατο Πρωθυπουργό της κυβερνήσεως παρήλασαν ο στρατός και τα επίλεκτα τμήματα, εν πάση περιπτώσει, λέω φύγετε Λεσσινέ, με το φύγετε Λεσσινέ πρέπει να πέσουν τα κομμάτια της παρέλασης. Αντί για αυτά όμως πέφτει ο βασιλιάς, ο οποίος είναι πάνω σε ένα άλογο και χαιρετάει. Και γίνεται γαμός εκείνη τη στιγμή. Αρχίζει το μαύρο τηλέφωνο και χτυπάει. Εγώ δειλά το σηκώνω και ακούω το διευθυντή της ΕΣΑ, ο οποίος μου λέει Ποντίκα,
κλείσε την πόρτα και να μην φύγει κανείς. Κατεβάζω το τηλέφωνο, έχει γίνει μαύρο εντωμεταξύ, γιατί ο πομπός επάνω έχει κόψει την εικόνα, έχει γίνει ένας πανικός, έρχεται ο ταγματάρχης, μου λέει τι έγινε, λέει κύριε Ποντίγκα, λέω ξέρω εγώ, αυτό που μου δώσατε, αυτό που έβαλα, δεν φταίω εγώ, να ξέρω εγώ τι είχε μέσα η ταινία. Και μου λέει ποιος ήταν στο τηλέφωνο, του λέω ήταν ο διοικητής της ΕΣΑ και λέει τι σου είπε, λέω να μην βγει κανείς έξω. Α, ωραία μου λέει, ωραία, πάμε μου λέει. Και σηκωνόμαστε οι δυο μας και φεύγουμε. Οι συνταγματάρχες γνωρίζουν καλά τη δύναμη της τηλεόρασης και χρησιμοποιούν το νέο μέσο αναλόγως. Μας έρχεται από το Υπουργείο Προεδρίας μία εντολή να καταστρέψουμε όλα τα φιλμ, όλα τα νέα και τα επίκαιρα που είχαμε, τα οποία εμπερίχαν μέσα εικόνες από τον βασιλιά ή τη βασιλική οικογένεια. Είμαστε έτοιμοι να τα κάψουμε, να τα ρίξουμε στην πυρά. Βέβαια, εγώ εξανέστη λέω, είναι δυνατόν, λέω τώρα. Αυτά είναι ιστορικά κοιμήλια που υπάρχουν εδώ πέρα. Τα αρχεία σώθηκαν τελικά από την καταστροφή χάρη στην πονηριά των φαντάρων. Βοήθησε βέβαια το γεγονός ότι οι συνταγματάρχες είχαν βαθιά μεσάνυχτα από τεχνικά θέματα. Αφού είδα ότι δεν γινόταν τίποτα, πρότεινα και έγινε αποδεκτό να βρούμε μερικούς φαντάρους οι οποίοι ήταν δεξιοτέχνες και είχαν πολύ καλά χέρια, να τους δώσουμε από ένα μικρό ξηραφάκι στον καθέναν και να τους βάλουμε να ξύνουν από την εικόνα, από τα καρέ, το πρόσωπο του βασιλιά. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι πάει να πει αυτό, ότι ένα καρέ, ένα δευτερόλεπτο κινηματογραφικό έχει 25 καρέ. Φανταστείτε τη δουλειά που κάνανε. Οι στρατιώτες που υπηρετούν τη θητεία τους στη γεωγραφική υπηρεσία είναι εκείνοι που θα διακριθούν στη μεταπολίτευση στον ελληνικό κινηματογράφο, στην τηλεόραση και στη διαφήμιση. Ανάμεσά τους και ο σκηνοθέτης Νίκος Περάκης. Σχεδόν μια δεκαετία αργότερα γυρίζει την ταινία Λούφα και Παραλλαγή. Αποτυπώνει τα βιώματα εκείνης της εποχής. Όλες οι σκηνές στο γραφείο που δεν έμπαιναν ποτέ αξιωματικοί και μπαίνει και το καπάκι με το φιλμ που μας ειδοποιούσε, όλα αυτά ήταν καθημερινά πια, δηλαδή γινόντουσαν συνέχεια. Λαμπρού! Συνεχίστε τις εργασίες σας. Οι καλλιτέχνες και οι τεχνικοί που υποχρεώθηκαν να εργαστούν στη νεογέννητη χουντοκρατούμενη τηλεόραση κάνουν τον απολογισμό τους. Η τηλεόραση δεν μπορεί να τη φτιάχνουν οι στρατιωτικοί. Οι στρατιωτικοί πρέπει να φροντίσουν να κάνουν πόλεμο. Ή μάλλον να φροντίζουν πώς να μην γίνει πόλεμος. Αυτή είναι η δουλειά τους και τίποτα άλλο. Αισθάνομαι ότι είχαμε κι εμείς μια ευθύνη, ότι φτιάχναμε ένα πρόγραμμα που άρεσε στον κόσμο. Και ίσως αυτό έμεσα να εξυπηρετούσε τη Χούντα.